Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο. Σήμερα θα δοκιμάσουμε το Instant από Hack the Box. Είναι ένα medium σε δυσκολία μηχάνημα, Linux. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Έχουμε IP, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να κάνουμε ένα ping να δούμε ότι έχουμε connectivity. Πολύ καλά. Πριν κάνουμε το nmap μας, να κάνουμε έναν φάκελο που θα έχουμε όλες τις λεπτομέρειες για το box αυτό που ακολουθούμε. Πάντα, αν θέλετε μια μικρή συμβουλή που εμένα με βοηθάει, κρατώ πάντα σημειώσεις και steps, έτσι ώστε αν φτάσω σε ένα περίεργο μονοπάτι που έχω μπερδευτεί πολύ, που δεν βρίσκω προς τα που πηγαίνω, τα έχω όλα συγκεντρωμένα, βλέπω τι έχω δοκιμάσει, τι πληροφορίες έχω και ξανασκέφτομαι. Μπορώ να κάνω μια βόλτα, να πάω για γυμναστική και με το που γυρίσω να το συνεχίσω και με λίγο πιο καθαρό μυαλό να δω λίγο καλύτερα τι γίνεται. Κάνουμε ένα mkdir. Θα το πούμε instant, το ανοίγουμε και code. Trust the authors, να μεγαλώσω λίγο γραμματοσυρά να βλέπετε κι εσείς. Nmap, εδώ θα βάλουμε τα αποτελέσματα του nmap και πάμε να τρέξουμε το nmap μας. Sudo nmap. Το nmap έχετε καταλάβει γιατί το κάνουμε. Είναι για να δούμε τι πόρτες έχουμε ανοιχτές στην IP μας, στο target, έτσι ώστε να κάνουμε ένα enumeration, να δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε. Περιμένουμε. Βλέπουμε τα κλασικά, πόρτα 22, SSH, η 80, ένα HTTP. Να κάνει και ένα service detection τώρα, να δούμε τι τρέχει πίσω από αυτήν κάθε πόρτα πιο αναλυτικά. Να πω ότι σε ένα real, όχι penetration test, σε μια επίθεση όπου ένας hacker θα έκανε κάτι τέτοιο, δεν θα τρέχαμε ποτέ ένα τέτοιο nmap. Θα θέλαμε να είναι πάρα πολύ αργό, να είναι όσο λιγότερο undetectable. Αυτό κάνει ένα spam φοβερό. Και οποιοδήποτε με ένα πολύ απλό κανόνα σε Blue Team Shock θα μπορούσε να το δει πολύ γρήγορα. Λοιπόν, σαν note αυτό κρατήστε το. Ωραία, βλέπουμε Apache, μας κάνει redirect εδώ, είναι σαν HTTP, εντάξει, αναμενόμενο. SSH, το κλασικό, δεν έχει κάποιο vulnerability. Πολύ ωραία. Πάμε να το βάλουμε στο edgehost. Sudo nano edgehost. Έκανα copy αυτό και δεν έχω την IP τώρα, πειράζει να την πάρουμε μια γρήγορα. Tab. Αποθηκεύουμε, βγαίνουμε και πάμε να το δούμε στο site μας. HTTP instant.htb. Δεν θέλει την πόρτα γιατί παίρνει από το HTTP, είναι η default, είναι 80. Ok, θα κάνω zoomάκι να τα δούμε όλα. Features, registration, non-clickable. Εντάξει, έχω δει ότι κάτι γίνεται download προφανώς, αλλά είναι το προφανές. Εντάξει, ok, ανοίγει το Gmail μας, join community. Join community μας κατεβάζει το ίδιο αρχείο. Το δούμε τώρα. .apk, Android εφαρμογή. Πατήσω και εδώ download. Εντάξει, το ίδιο κατεβάζει. Ωραία. Το ίδιο κατεβάζουν όλα. Ωραία, λοιπόν, πριν πάμε να δούμε περίεργες not found, εντάξει, Apache. Επειδή κατεβάζουμε, μπορούμε να δούμε και το download. Μήπως 404 downloads. Τι είναι αυτό, άλλο 404? Αυτό τι είναι? Was not found. 404 είναι και αυτό. Ok, κάτι static είναι, μάλλον μπορεί να έρχεται μέσα από τον κώδικα αυτό. Να είναι μια σελίδα, δεν ξέρω. Ένα custom response. Ok, μπορεί να υπάρχει δηλαδή το downloads. Login 404 dashboard. Εντάξει, δεν έχει να κάνει με αυτό. Φαίνεται να οδεύουμε προς το APK. Στο downloads είναι. Θα το πάρω από εδώ και θα το πάω στο φάκελό μας. Γυρίσω εδώ, θα φτιάξω ένα φάκελο, θα το πω app. Θα βάλω μέσα το APK. Move.
Παιδιά, τώρα ένα .apk, αν σας τύχει, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται εμένα στο μυαλό είναι να το κάνουμε decompile. Να δούμε δηλαδή από το executable file, βασικά το setup file που μπορούμε να κάνουμε στο κινητό, τι αρχεία υπάρχουν από πίσω, ο κώδικας, ο source code κτλ. Θα ξεκινήσουμε το JADAX. Το έχω το JADAX. Για να δούμε δεν το έχω. Οπότε πρέπει να το κάνουμε install. How to install JADAX Linux. Θα το πάμε και στο AI εδώ μια γρήγορα. Νομίζω το έχει και μέσα στο app, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Περιμένουμε να γίνει install. JADAX help. Ωραία, μια χαρά. Οπότε πάμε να τρέξουμε το JADAX μας, -d, decompile, το θέλουμε εδώ μέσα και instant apk. File not found. User share. Από πού το τρέχω? Documents και παίρνει αυτό σαν default. Οκ. Μπορούμε να κάνουμε τότε να πάρουμε working directory. Έτσι, pwd. Το ίδιο και εδώ, δολάριο, pwd. Δεν θέλει και αυτό προφανώς. Όχι, πάλι καλά. Τι κάνω ρε παιδιά? Ωραία. Αγχώθηκα λίγο. Δεν παίζει. Ωραία. Να δούμε αν θα τα καταφέρω να το κάνω decompile. Αλλά progressing το βλέπω, οπότε είμαστε καλά. With errors, count 19. Finished. Έχουμε πραγματάκια. Τα resources δεν μας νοιάζουν. Όποιος έχει δουλέψει λίγο Android ξέρει ότι είναι μέσα στο com. Instant. Εδώ είμαστε. Έχουμε κάποια αρχιάκια, login, main page και τα λοιπά. Ωραία, ας κάνουμε ένα step back πριν αρχίσουμε να κοιτάμε ένα-ένα τα Java αρχεία. Τι είναι χρήσιμο πολλές φορές που ψάχνουμε στον κώδικα όπου οι developers έχουν hard-coded? 1. URLs. 2. Username και passwords plain πάνω στον κώδικα. JWT, JWTs εννοώ και τα λοιπά. Ορίσουμε να δούμε με URL, δηλαδή οτιδήποτε θα έχει ας πούμε το instant.hdb, να δούμε μήπως βγάλουμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε τον Combuster για να βρούμε σαν domains και τα λοιπά, μπορεί να έχει μέσα στον κώδικά μας. Οπότε ας κάνουμε ένα recursive, δεν ξέρω η σωστή προφορά ποια είναι, με φάτε. Grep, -r κεφαλαίο και να βρούμε instant.hdb. Χαμός τώρα εδώ πέρα. Θα τα πάρω ένα copy-paste. Εντάξει, αν είσαι μαέστρος το παίζεις μπάλα και με... να τα βάλω εδώ στο info. Μόνο με terminal και formatting. New file. Πού το βάζει? Μέσα εδώ το βάζει. Μέσα στο instant το θέλω το φάκελο. Ωραία, το πω info. Και θα το βάλω εδώ. Θα το κάνω λίγο unzoom να χωρέσουν όλα για να τα δω. Και θα ξαναζουμάρω. Ωραία. Βλέπουμε ήδη my wallet instant HTTP. Το κρατάω λίγο πιο κάτω. My wallet. Το my wallet βλέπουμε. Pin, confirm pin, transaction, register. Authorization, header. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ένα JWT ολόκληρο. Πού είναι αυτό? Σε ποιο αρχείο είναι? Admin activities. Τι φάση? Τόσο εύκολο, τόσο χύμα. Instant logs. Add header, καρφωτό. Ωραίο.
Πάμε Jot.io, το αγαπημένο μας site. Μας κάνει τη ζωή εύκολη. Οκ, Hast, Role Admin. Οκ. Wallet ID expiration date 3023. Σε 1000 χρόνια από τώρα γίνεται expire. Πολύ ωραίο, αυτό μας συμφέρει. Αλλά περίμενα τώρα εδώ να δούμε ένα Swagger 9 point, κάτι να χρησιμοποιήσουμε. Δεν βλέπω κάτι. Πω είμαι τυφλός, παιδιά, το Swagger είμαι στα μάτια μου. Δεν κάνω άνθρωπος. Μέσα στα μάτια μου. Είδα το Jot και δεν είδα το Swagger. Ωραία, πάμε να τα βάλουμε στο Edge Host. Το παίρνω μια copy paste. Copy. Ανοίγουμε εδώ το άλλο. Ναι, όχι. Sudo, nano edge host. Πάμε να τα βάλουμε εδώ. Να τα επισκεφτούμε ένα-ένα. Πάμε να τα δούμε. Ας ξεκινήσουμε με το My Wallet, αλλά παιδιά στο Swagger είναι το κόλπο αφού έχουμε δει το Jot. Να είμαστε και εμείς πονηρεμένοι. Not found. Δεν μας πολύ νοιάζει, δεν απογοητεύομαι. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Τέλεια. Να δω γενικότερα έχει, αν ας πούμε πάμε API V1 versions και το είναι version. Τίποτα, δεν απαντάει καθόλου. Anyway, πάμε εδώ. Έχουμε να κάνουμε authorize με το token μας και είμαστε και admin. Add user. Να δούμε τι άλλο έχουμε. Login. Δεν μας νοιάζει το login. Get list user. Για να δούμε τι users έχουμε έξω. Instant admin και ok. Παιδιά, όσο προχωράμε να είμαστε πιο πονηρεμένοι. Δηλαδή, πώς σκέφτομαι. Βλέπω εγώ ότι έχουμε δύο χρήστες. Ένας είναι ο admin και ένας είναι ένας Shiro Hides, δεν ξέρω πώς προφέρεται αυτό. Κυνηγάμε ένα user flag πρώτα. Άρα λογικά θα πρέπει το enumeration μας να είναι πάνω στο Shiro Hides. Οπότε τα κρατάμε αυτά στο info μας και προχωράμε. Τι έχει status active είναι και οι δύο, secret pin. Ok, instantian και admin. Ωραία. Πάμε να δούμε τι άλλα έχουμε. Get view profile. Try out. Wallet balance. Έχω και χρήμα. Ωραία. Invite token. Δεν βλέπω κάτι χρήσιμο. Logs και transactions. Get. Το πώς τώρα δεν ξέρουμε. Confirm PIM. Κάτσε να δούμε αυτό. Transaction. Aggregate. No transaction found. Οπότε δεν έχει και πολλά. Πάμε logs. Ok, ένα παράδειγμα είναι το log1. Σωστά. Log1, παιδιά, κοιτάξτε κάνει τέτοιο. Ωραία. Όπα. Δεν ξέρω τι πέτυχε. Log1. Όχι. Ένα .log. Και θα μας φέρει κάτι. Curl 201 this a simple log testing. Ωραία. Αν εγώ εδώ κάνω. Βάλω πολλά να γυρίσω πίσω. Το έχω παρακάνει. Και να πω τώρα edge pass wd. Να δούμε θα μου το φέρει. Ναι, μου το φέρνει. Root bin bash. Για να δούμε ο Zero Hides υπάρχει εδώ. Zero Hides. Whitebird.
Αυτός είναι, παιδιά, είναι το Zero Heights. Home. Μπορεί να μας φέρει και το flag να το δοκιμάσω μία. Home. Zero Heights. User. TXT. Το φέρνει. Το φέρνει, ναι. Και το root τώρα, παιδιά, μα φέρνει και το root, εντάξει. Οκ, ήταν ένα server error. Το πρόβλημά μας δεν είναι να πάρουμε όμως το flag. Πρέπει να μπούμε στο σύστημα. Το flag είναι για παιχνίδι, δεν είναι η λύση αυτό που θέλουμε. Οπότε ας πάω στο home zero hides. Να δούμε .ssh, ας πούμε. .ssh authorized keys. Ωραία, μου γυρίζει. Το ID RSA εμείς θέλουμε όμως. ID RSA. Έλα. Γύρισέ το με αυτό, σε παρακαλώ. Μου το γύρισε. Ας το πάρω ένα copy-paste όπως είναι. Δεν είναι info. Αυτό τώρα είναι new. Το πούμε id.pem θα το πω. Εντάξει, δεν είναι pem, είναι JSON, αλλά θα το φτιάξουμε τώρα αυτό. Οκ, είναι ένα JSON. Έχουμε ένα κλειδί που είναι αυτό εδώ, είναι το κλειδί μας. Εντάξει. Θα πάρουμε το value αυτού του κλειδιού. Ωραία, θα ανοίξουμε εδώ ένα terminal, ls. Εδώ είναι το idpem και θα κάνουμε cat idpem jQuery αφού είναι JSON, jq. Και πάμε τώρα, θέλουμε, το κλειδί μας είναι, αλλά έχει και παρένθεση, άρα θέλουμε να κάνει escape την παρένθεση, paste. Και εδώ, να κάνει escape και αυτό. Να δούμε τι μας φέρνει κάτι. Error. Τι έκανα. Fix this. Οκ, οπότε έχουμε το κλειδί μας. Έτοιμο. Να το κάνω ένα rename αυτό. rsa.pem. Και με αυτό θα συνδεθούμε. Ωραία, φέρνουμε το SSH μπροστά. Πού πήγε. Το έχουμε κλείσει. Θα ανοίξουμε ένα άλλο. SSH. Πρέπει να μπω εδώ. Sudo. cd documents. HTTP. Δεν το βρίσκει. Instant. SSH. -i. RSA. Zero Heights, παπάκι, instant.hdb. Λογικά θα μπούμε τώρα με ένα yes. Είμαστε μέσα. This private key will be ignored. Bad permission. Το chain mode ξέχασα. Chain mode 600 rsa.pem. Οπότε τώρα θα μπούμε άνετα. Σωστά. Οπότε εδώ έχουμε και το root. Δεν ήθελα να σας τα δείξω, αλλά πριν το πήραμε πολύ εύκολα, δεν φταίω εγώ. Οπότε πάμε στο step 2. Έχουμε μπει σαν χρήστες. Οπότε πρέπει να δούμε το vector μας για να ανέβουμε με ένα prev escalation, να γίνουμε root. Για να έχουμε πλήρη έλεγχο του συστήματος. Ξεκινάμε με τα βασικά. Ένα sudo. Κολλάει λίγο. Ναι, μου κολλάει λίγο γιατί. -l. Οκ, δεν έχουμε το κωδικό του.
Να δούμε ένα ls που είμαστε. Τι έχουμε. Project. Πού είμαι ρε. WD. Home Zero Heights. CD Projects. ls. My Wallet CD. My Wallet ls. My Environment CD. My Environment ls. Being include. Ωραία, κάτσε να δούμε. Αυτό το πάει. Όπως έχει κάτι. Home Project. Εντάξει, δεν λέει κάτι. Ναι, δεν έχει κάτι εδώ. ls. Πάλι στα ίδια. Δεν μπαίνουμε και στα log να δούμε πως έχει κάτι τίποτα. Κολλάει, το έχω γράψει, απλά δεν το δείχνει. ls. Μόνο ένα log είχε. Μπορούμε να κάνουμε ss-l. Γνωρίζουμε ότι είναι Apache, οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα cd στο edge. Γιατί κολλάει τόσο πολύ ρε γαμότο. Apache. Κολλάει τώρα και δεν ξέρω αν υπάρχει Apache ή αν αυτό αργεί. Συγγνώμη, δεν έχει μέσα εδώ Apache, πρέπει να έχει ένα Apache 2. Να το. Γιατί δεν μου το έφερνε πριν. Κολλάει παιδιά, κάτι έχει πάθει. Εντάξει, πάντα να μας πάει κάτι σωστά, το έχουμε μάθει το κόλπο. Το πήρε τώρα. Και λογικά θα έχουμε εδώ sites enable, να δούμε τι τρέχει σε αυτό εδώ το πράγμα. CD sites. Για να κάνουμε ένα cut, swagger. Να κάνουμε ένα cut, το instant. Εντάξει, τα ξέρουμε αυτά. Και κάτσε να δούμε και το default. Cut 0.0. Όπα. Όχι. Allow override, instant. Apache log error. Document root. Support instance. Τα θέλουμε. Το πιο πάνω το κρατάμε. Εντάξει. Δεν είναι κάτι τρελό. Καλό να το έχουμε. Γιατί όχι. Λοιπόν, και πάμε εδώ μέσα να δούμε τι έχουμε. Copy. CD. ls. CD. Εδώ θα έχει το APK ας πούμε. Περιμένουμε να δούμε. Ωραία. Πάμε πίσω. Οπότε εδώ ζουν όλα. Να κάνουμε ένα find. Να δούμε αν έχει κάποια βάση. Find. Find τελεία. Τώρα έτσι είναι ημένα. Νομίζω εμένα. Name. Asteriskos.db. Find τελεία. Name. Asterisko.db. Να δούμε έχει βάσεις. Έχει εδώ. Μία εδώ. ls. SQLite. Instant. Όπου δεν έχει. Θα τη στείλω στο PC μου. Ανοίξουμε ένα νέο εδώ, να κάνουμε netcat στην 901. Βασικά θα τι πω, να το ρίξει. Το πούμε db, όχι, instant.database. Περιμένει αυτό να ακούσει και θα τη στείλω εγώ τώρα. Το HTTP τώρα λογικά κάτι έχει θέμα το connectivity, αλλά cat instant, κάνουμε ένα direct με dev tcp, έχουμε 10, την IP μας βάζουμε εδώ έτσι, το μηχάνημά μας, το Kali 14 176 και την πόρτα μας που βάλαμε την 9001. Το στέλνω, λογικά πρέπει να το πήρα.
Το πήρα, έκλεισε, InstantDB. Κάπου εδώ πρέπει να έχουμε το InstantDB τώρα. Οπότε έχουμε ls, SQLite, Instant. Δεν έχω SQLite. Δεν έχω ρε φίλε. Τι λες τώρα. Δεν έχω τίποτα. Ωραία. Έχω SQLite 3. Ωραία, μια χαρά. Instant.dump ή .dump. Και τα μπερδεύω αυτά κάθε φορά. Ναι. Wallet transaction, wallet. Τι είναι αυτό. Hash. Create. Όχι, πάμε να συνδεθούμε. Μισό λίγο να ξαναδώ πώς λεγόταν ο πίνακας. Wallet users. Και θέλουμε username και password. Okay. Πάμε να συνδεθούμε. Select. Αστερίσκο from. Όχι αστερίσκο. Είπαμε username, password. Εδώ είμαστε στη βάση, παίρνουμε τις τιμές μας. Θέλει και αυτό. Δύο πράγματα υπάρχουν. Τα πάρω εγώ αυτά στο info. Βασικά και στο info, ας το πω. New file. Hashes. txt. Και τα βάζω μέσα. Δεν χρειάζεται να μαντέψουμε. Αυτό εδώ είναι. Αλλά θα δούμε και μέσα στο κώδικα πώς το κάνει. Οπότε μπορούμε να πάμε στο app. Sources. Com. Είναι στο register. Όταν κάνει εγγραφή ένα χρήστη που βάζει τον κωδικό του και χτυπάμε το endpoint, θα δούμε, πιστεύω, register failed. Κοίτα, μπορούμε να κάνουμε ss -lntp. Ωραία. Ωραία, να βρούμε μία το location τότε που είναι του κάθε ένα pid. Ένα από αυτά εδώ τα δύο είναι. Τώρα δεν θυμάμαι ποιο από τα δύο ήταν το wallet. Αλλά πάμε να κάνουμε ένα ps -ef grep και το pid είναι 1336 project wallet. Εδώ είναι server.py. Ωραία, και το άλλο είναι, να δούμε που τρέχει και το άλλο, είναι στο pid 32. Όχι, εντάξει, διαφορετικά αρχεία είναι απλά. Το location είναι αυτό. Copy. Πάμε. CD. Πάμε εδώ μέσα. Find. Name. App.py. Και find. Name. Serve.py. Μη κολλάς. Εδώ είμαστε. Wergerung security generate password hash. Τι είναι αυτό τώρα. Πάμε να δούμε, παιδιά, πώς θα κάνουμε decrypt αυτόν τον αλγόριθμο. Decrypt with nmap. With nmap λέω, with hashcat. Πώς μου ήρθε τώρα το nmap, δεν ξέρω. Mode βλέπω εδώ. Που πρέπει να αλλάξει μορφή.
Πρέπει να αλλάξουμε μορφή. Πρέπει να αλλάξουμε μορφή. New file. Decrypt algo.py. Βλέπετε, αυτό είναι ακριβώς αυτό που έχουμε εμείς, αλλά δεν παίρνει output αυτό το hashcat. Και εμείς έχουμε αυτά εδώ ακριβώς. Αυτό εδώ θέλουμε. Copy. Θα το βάλουμε μέσα στο... εδώ. Paste. Και θα το τρέξουμε να δούμε τι θα μας βγάλει. Λες. Ok, και κάνουμε Python 3. Όχι, server. Decrypt algo. Ωραία. Και το παίρνουμε στη μορφή που θέλουμε. Το κάνουμε paste. Has to be cracked. Ωραία. Και τρέχουμε ένα χάσκα τώρα εδώ. To be cracked. Περιμένουμε να δούμε. Ωραία, όσο περιμένουμε, ας κάνουμε κάτι άλλο. Ας ξαναδούμε λίγο το ss-lntp. Δεν τρέχει και τίποτα άλλο, η αλήθεια είναι. 80. Στα δύο που τα ξέρουμε. Μέσα στο opt έχουμε κάτι. cd opt ls backups. cd backups ls solar putty. cd solar putty ls sessions backup cat sessions backup. Κρυπτογραφημένο είναι. Τι είναι αυτό solar putty? Crack solar putty. Python tool to crack it. Πρέπει και... Οκ. Το κάνουμε ένα git clone και αυτό. Αυτό δίνει πόνο. Git clone. Solar putty requirements. Ok. Πάμε να κάνουμε ένα virtual environment με Python 3. -m. venv. venv. Ωραία. pip3 install -r solar putty cracker requirements.txt. Ωραία, είμαστε έτοιμοι για να το τρέξουμε. Το χάσκα τελείωσε. Δεν το βλέπω, πολύ μάχημο. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα cat sessions. Ωραία, και θα το στείλουμε σε εμάς. IP μας είναι 10.10.14. Δεν γράφει. Κολλάει πάρα πολύ. 176. Πάλι σε 901 θα το στείλω. Το ίδιο πράγμα, αλλά θα το πούμε session λέω. Backup.dat. Περιμένει. Τι έχω κάνει? Ρε παιδιά, γράφω έτσι. Εντάξει, συγχωρέστε με. Συμβαίνουν αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Λοιπόν, TCP. Τέλεια, πρέπει να το έχουμε πάρει. Ναι, και εδώ είναι το backup. Ωραία. Ωραία, οπότε τρέχουμε εδώ την Python μας. Είναι Python 3. Solar putty cracker. Solar.py -w user
share word list rockutxt. Το άλλο είναι backup.dat. Done. Decrypted. The password is Estrella. Decrypted txt. Sessions. Instant root. Οπότε κάνουμε ένα SU. Βάλουμε το password. Δεν θυμάμαι να το κάνω copy paste. Τέλεια. Πήραμε και το επόμενο flag. Αυτό ήταν, παιδιά. Λύσαμε και το μηχάνημα instant. Κάντε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε. Να κάνουμε και ένα recap το πώς πήγε το box εν συντομία. Ξεκινήσαμε κάνοντας το nmap μας για να δούμε τις πόρτες μας. Ύστερα από αυτό βρήκαμε ότι έχει ένα HTTP server. Το περάσαμε στα hostmast, το επισκεφθήκαμε. Είδαμε ότι μπορούμε να κάνουμε download ένα αρχείο .apk. .apk είναι ένα installed αρχείο που κάνουμε σε Android εφαρμογές, Android τηλέφωνα. Προσπαθήσαμε να το κάνουμε decompile γιατί πίσω από αυτό το APK υπάρχει το source code. Το ανοίξαμε, βρήκαμε ένα JOT το οποίο είχε admin user, role, οτιδήποτε. Βρήκαμε σαν URL ένα Swagger, μπήκαμε στο Swagger, είδαμε τα logs, είδαμε ότι από τα logs μπορούμε να κάνουμε get αρχεία άλλα μέσα από το σύστημα. Οπότε πήραμε το ID RSA του χρήστη Cyrohits που βρήκαμε, ένα απλού χρήστη. Κάναμε SSH, μπήκαμε, πήραμε το πρώτο μας flag. Οπότε μετά ξεκίνησε να βρούμε έναν τρόπο για να γίνουμε root. Μέσα από εκεί ψάχνοντας μετά το σύστημα βρήκαμε κάποια αρχεία, βρήκαμε μία βάση, βρήκαμε ένα περίεργο hash όπου βρήκαμε έναν αλγόριθμο να το φέρουμε σε μορφή για το hashcat και μετά το βάλαμε στο hashcat. Το hashcat δεν κατάφερε να τρέξει, δηλαδή ακόμα έτρεχε, δεν μας έδωσε αποτέλεσμα. Τώρα δεν γνωρίζω αν μπορούσαμε μέσω και από αυτόν τον δρόμο να βρούμε κάτι χρήσιμο και να πάρουμε το root. Παρ' όλα αυτά συνέχισα να ψάχνω το σύστημα, μπήκα στην opt κατηγορία που πάντα κοιτάμε, είδα backup, είδα ένα περίεργο όνομα Putty, το έψαξα, είδα ότι υπάρχει τρόπος να γίνει cracked. Το κάναμε crack, βρήκαμε μέσα τα credentials, κάναμε ένα SU, μπήκαμε σαν root και πήραμε το μηχάνημα. Ελπίζω να σας άρεσε όλη η διαδικασία. Γράψτε μου σχόλια τι έκανα λάθος, θα μπορούσα να κάνω καλύτερα, τι μου ξέφυγε ή πώς θα μπορούσε να γίνει πιο σωστά. Γράψτε μου αν θέλετε κάποιο συγκεκριμένο μηχάνημα να δοκιμάσω. Stay tuned μέχρι το επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας όποιος έμεινε μέχρι το τέλος. Να είστε καλά.